Γεια σας. Θα δούμε σήμερα μία άσκηση πάνω στις συναρτήσεις. Μία άσκηση που περιέχει τις έννοιες της ένα προς ένα συνάρτησης, της ενισίως μονότονης συνάρτησης, την έννοια της αντίστροφης, καθώς επίσης και θα δούμε λίγο πώς λύνουμε κάποιες περίεργες εξώσεις. Στο τέλος της άσκησης θα δούμε πώς μπορεί να διαμορφωθεί αυτή η άσκηση, να γίνει λίγο πιο πολύπλοκη και να μας ζητάει λίγο περισσότερα πράγματα από αυτά που ζητάει η συγκεκριμένη άσκηση. Στο κάθε ερώτημα υπάρχει και ένα κομμάτι θεωρητικό, δηλαδή θα υπενθυμίζουμε λίγο τη θεωρία. Για παράδειγμα, τι είναι ένα προς ένα συνάρτηση, πώς αποδεικνύουμε ότι μια συνάρτηση είναι ένα προς ένα και ούτω καθεξής. Έτσι λοιπόν θα πάμε να ξεκινήσουμε, να πάρουμε το πρώτο ερώτημα και να δούμε πότε μια συνάρτηση λέγεται ένα προς ένα. Μια συνάρτηση F με πεδίο ορισμού το α και συνολοτιμών το R, δηλαδή μια πραγματική συνάρτηση, είναι ένα προς ένα, εάν και μόνο εάν τι συμβαίνει για κάθε χ1 και χ2 που ανήκουν στο πεδίο ορισμού της συνάρτησης, στο α δηλαδή, με χ1 διαφορετικό του χ2, δηλαδή αν πάρουμε από το α2 διαφορετικά στοιχεία, τότε οι εικόνες τους, οι τιμές δηλαδή της συνάρτησης σε αυτά τα στοιχεία θα είναι διαφορετικές. Τότε αυτή η συνάρτηση λέγεται ένα προς ένα. Ο ορισμός αυτός, δηλαδή του να θεωρήσει κάποιος χ1 διάφορο του χ2 και να καταλήξει f του χ1 διάφορο του f του χ2, είναι δύσκολο και πολλές φορές γίνονται λάθη γιατί απλά δεν γνωρίζουμε κανόνες για αυτό το σύμβολο. Έτσι λοιπόν υπάρχει μία πρόταση, ένα θεώρημα όπου απορρέει από αυτόν τον ορισμό, που είναι και αυτό το οποίο θα χρησιμοποιούμε. Δηλαδή αντί να χρησιμοποιούμε αυτό, θα λέμε ότι f είναι ένα προς ένα, εάν και μόνο εάν, για κάθε χ1 χ2 ανήκει στο α, με τι θα κάνουμε, θα παίρνουμε το f του χ1 ίσον όμως με το f του χ2, δηλαδή την άρνηση του συμπεράσματος του ορισμού, και μετά από πράξεις θα καταλήγουμε στην άρνηση της υπόθεσης του ορισμού, δηλαδή ότι το χ1 ίσον με το χ2. Αν λοιπόν ισχύει αυτό το πράγμα μόνο, ξεκινώντας από το f του χ1 ίσον f του χ2 να καταλήγουμε χ1 ίσον χ2, τότε εκείνο το οποίο θα λέμε είναι ότι η συνάρτησή μας είναι ένα προς ένα. Ο ορισμός, όπου είναι αυτός, είναι ισοδύναμος με την πρόταση αυτή. Εδώ πρέπει να προσέξουμε γιατί όταν παίρνουμε f του χ1 ίσον f του χ2 μπορεί μετά από πράξεις να καταλήγουμε αφενός μεν στο χ1 ίσον χ2 αλλά και σε κάποια άλλη σχέση ανάμεσα στα χ1 χ2. Για παράδειγμα, πείτε ότι καταλήγεται χ1 ίσον χ2 και χ1 ίσον 1 μείον χ2. Άρα το f του χ1 ίσον f του χ2 τι γίνεται, ισχύει, καταλήγουμε ότι ισχύει. Αν ισχύει μάλλον το f του χ1 ίσον χ2, που καταλήγουμε ότι το χ1 είναι ίσον με το χ2 ή το χ1 ίσον με το 1 πλην χ2. Δηλαδή αυτό το f του χ1 ίσον με f του χ2 συμβαίνει όχι μόνο όταν το χ1 ίσον με το χ2, αλλά και όταν το χ1 πληρεί κάποια άλλη σχέση με το χ2. Τότε το αποτέλεσμα είναι ότι η συνάρτησή μας δεν είναι ένα προς ένα. Ας προχωρήσουμε τώρα στην επίλυση της άσκησης. Προφανώς
το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε για μια συνάρτηση όταν δεν δίνεται είναι να βρίσκουμε το πεδίο ορισμού της. Το πεδίο ορισμού λοιπόν της F είναι το R. Έτσι, εάν πάρουμε ένα χ1 και ένα χ2 μέσα στο σύνολο R, με το F του χ1 ίσον F του χ2, θα πάμε τώρα τι να κάνουμε από τη συνάρτησή μας να αντικαταστήσουμε όπου χ το χ1 στην πρώτη περίπτωση και όπου χ το χ2 σε αυτή την σχέση στο δεύτερο μέλος. Και έτσι θα έχουμε τα εξής. A στη χ1 μείον λάμδα επί A στην πλην χ1 ίσον με A στη χ2 επί λάμδα επί A στη μείον χ2. Πηγαίνουμε τα λάμδα στο δεύτερο μέλος, φέρνουμε ότι δεν έχει λάμδα στο πρώτο και κάνουμε πραξούλες. Να βγάλουμε και εκείνο παράγοντα το λάμδα και εκείνο το οποίο θα πρέπει να προσέξουμε ότι αυτά μπορούν να γραφτούν κατά αυτόν τον τρόπο σαν κλάσματα. Να κάνουμε ομώνυμα τα κλάσματα. Το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο είναι το A στην χ1 επί A στην χ2 και θα μπει παρονομαστής, ενώ το A στη χ2 θα πάει εδώ, το A στη χ1 θα πάει εκεί και έχουμε αυτό. Τώρα αν τα φέρουμε αυτά στο πρώτο μέλος και θα παρατηρήσουμε το εξής, ότι το A στη χ1, A στη χ2 έχει κοινή βάση, άρα θα έχω την κοινή βάση στο άθροισμα των εκθετών τους. Αν θα προσέξετε τώρα, αυτό και αυτό είναι αντίθετα, άρα αν αλλάξω αυτό το πρόσημο θα αλλάξουν εδώ τα πρόσημα, θα έχω A στη χ1 μείον A στη χ2, το βάζω και μπροστά, φέρνω και το λάμδα επάνω και τώρα παρατηρώ ότι αυτό εδώ το A στη χ1 μείον A στη χ2 είναι κοινός παράγοντας, βγάζω κοινό παράγοντα και έχω αυτό το γινόμενο, από εδώ θα μείνει 1, από εδώ θα μείνει το λάμδα προς A στη χ1 και χ2 και έτσι έχω ένα γινόμενο ίσο με το 0. Ένα γινόμενο είναι ίσο με το 0 όταν ο ένας παράγοντας είναι 0 ή ο άλλος παράγοντας είναι 0. Προσπαθώ λίγο να απλοποιήσω πλέον αυτές τις δύο ισότητες που έχω και κάνοντας απλά απαλυφή παρονομαστών εδώ θα πάρω το A στη χ1 και χ2 συν λάμδα ίσον με το 0. Από την πρώτη θα πάρω το χ1 ίσον με το χ2, αυτή είναι η υποθητή ουσιαστικά ισότητα που ζητώ, αλλά από το δεύτερο θα πάρω ότι το A στη χ1 και χ2 κάνει μείον λάμδα. Δηλαδή, τι έχω αποδείξει μέχρι τώρα? Έχω αποδείξει ότι ξεκινώντας από το F του χ1 ίσον F του χ2, απέδειξα ότι αυτή η σχέση με οδηγεί σε δύο σχέσεις. Στη χ1 ίσον με το χ2 και στην A στη και χ1 συν χ2 ίσον με μείον λάμδα. Εάν αυτό με οδηγούσε μόνο σε αυτή τη σχέση, τότε τα πράγματα θα ήταν έτσι όπως θα ήθελα. Το θέμα είναι ότι παίρνουμε και τη δεύτερη σχέση, δηλαδή είναι αυτό το οποίο λέγαμε ότι σε αυτή την περίπτωση η συνάρτηση μας δεν είναι 1 προς 1. Όμως εκείνο το οποίο θέλω να προσέξουμε είναι το εξής, ότι αυτή εδώ η σχέση δεν είναι μια σχέση σταθερή, δεν είναι μια σχέση που ισχύει πάντα. Και αυτό γιατί έχει την παράμετρο. Δηλαδή αυτή η σχέση υπάρχουν τιμές του λάμδα όπου δεν ισχύει. Για παράδειγμα, αν το λάμδα πάρει την τιμή 0, τι θα έχω? Θα έχω A στη χ1 και χ2 ίσο το 0. Εγώ γνωρίζω όμως ότι το όταν το υψώσω σε οποιαδήποτε δύναμη δεν μπορεί να πάρει την τιμή 0. Άρα λοιπόν η δεύτερη σχέση δεν ισχύει πάντα. Και αυτό είναι που μου αρέσει. Γιατί για να είναι η F 1 προς 1 δεν θα πρέπει να ισχύει η δεύτερη σχέση. Θα πρέπει να ισχύει μόνο η πρώτη. Άρα λοιπόν θα αναζητήσω για ποιες τιμές αυτής παραμέτρου λάμδα η δεύτερη σχέση δεν ισχύει.
Έτσι λοιπόν, ο στόχος σε αυτή την περίπτωση είναι να διερευνήσω αυτή την εξίσωση. Και πώς θα τη διερευνήσω? Παίρνοντας τιμές για το λάμδα. Για να δούμε λίγο. Το λάμδα είναι ένας πραγματικός αριθμός. Αφού είναι ένας πραγματικός αριθμός το λάμδα, οι τιμές που μπορεί να πάρει είναι ή θετικές ή 0 ή αρνητικές. Αν λοιπόν θεωρήσω ότι το λάμδα παίρνει τιμές μη αρνητικές, δηλαδή το λάμδα είναι μεγαλύτερο ή ίσο του μηδενός, τότε τι έχω? Έχω ότι το μείον λάμδα είναι αρνητικός αριθμός ή 0. Και από εδώ τι συμπεραίνω? Αφού το μείον λάμδα θέλω να κάνει στην χ1 και χ2, θα πρέπει το στην χ1 και χ2 να μου κάνει έναν αριθμό μικρότερο ίσο του μηδενός. Αλλά αυτό όμως ξέρω ότι είναι άτοπο. Αυτό ξέρω ότι δεν μπορεί να συμβαίνει. Γιατί δεν μπορεί να συμβαίνει? Δεν μπορεί να συμβαίνει γιατί για οποιοδήποτε πραγματικό αριθμό α, το στην α είναι μεγαλύτερο καθαρά του μηδενός. Αυτό είναι γνώση. Επομένως, για λάμδα μεγαλύτερο ίσο του μηδενός, τι έχω? Έχω το εξής, ότι ξεκινώ από το f του χ1 ίσον f του χ2 για κάθε χ1 χ2 που ανήκει στο R και καταλήγω πού? Καταλήγω μόνο σε αυτήν εδώ την επιθυμητή ισότητα. Γιατί αυτή εδώ είναι αδύνατη. Δεν ισχύει. Άρα αφού καταλήγω από το f του χ1 ίσον f του χ2 στο χ1 ίσον χ2, τι σημαίνει? Ότι για λάμδα μεγαλύτερο ίσο του μηδενός η f είναι 1/1. Τώρα θα πάω να ελέγξω τι συμβαίνει όταν το λάμδα είναι αρνητικός αριθμός. Όταν το λάμδα είναι αρνητικός αριθμός, το μείον λάμδα είναι θετικός αριθμός. Έτσι λοιπόν τι έχω? Η σχέση που ζητάω, η στη χ1 συν χ2 ίσο με μείον λάμδα, αν τη λογαριθμίσω, θα πάρω ότι το χ1 συν χ2 μου κάνει το λογαριθμό του μείον λάμδα. Μη σας απασχολεί το μείον μέσα στο λογάριθμο του λάμδα, το μείον μέσα στο λογάριθμο, γιατί το μείον λάμδα είναι θετικός αριθμός. Άρα καταλήγω ότι το χ1 ισούται με λογάριθμο του μείον λάμδα πλην χ2. Δηλαδή, για παράδειγμα, αν πάρω έναν αρνητικό αριθμό, όπως είναι για παράδειγμα το μείον 1, τότε το μείον λάμδα είναι θετικό και άρα το χ1 θα μου κάνει λογάριθμο του μείον 1, δηλαδή λογάριθμος του 1 πλην χ2. Άρα αυτό θα μου δώσει ότι αν το λάμδα είναι μείον 1, θα μου δίνει ότι το χ1 ισούται με το μείον χ2. Και επομένως, εκείνο το οποίο γίνεται είναι ότι το f του χ1 ίσον f του χ2 δεν θα μου δίνει μόνο χ1 ίσον χ2, αλλά θα μου δίνει και το εξής. Τι έχω λοιπόν? Ότι για κάθε χ1 χ2 που ανήκει στο R με f του χ1 ίσον f του χ2 συνεπάγονται δύο πράγματα. Συνεπάγεται ότι το χ1 ίσον χ2 ή το χ1 είναι ίσον με το λογαριθμό του μείον λάμδα συν χ2. Δηλαδή, αν πάρουμε την περίπτωση το λάμδα είναι μείον 1, παίρνω χ1 ίσον χ2 ή χ1 ίσον με μείον χ2. Επομένως, πού καταλήγω? Καταλήγω στο γεγονός ότι για λάμδα μικρότερο του μηδενός η f δεν είναι 1/1. Οπότε, αν έρθουμε λίγο αυτά να τα συνοψίσουμε, πού έχουμε καταλήξει? Έχουμε καταλήξει ότι η f είναι 1/1, εάν και μόνο εάν
τι συμβαίνει, το λάμδα είναι μεγαλύτερο ή ίσο του 0. Έτσι προσδιορίσαμε την τιμή του λάμδα. Πάμε τώρα στο δεύτερο ερώτημα να δούμε για την γνήσια αύξουσα συνάρτηση. Για να δούμε τον ορισμό της γνήσιας αύξουσας συνάρτησης, μια συνάρτηση F από το α στο R, από το πεδίο ορισμού το α στο R, λέγεται γνήσια αύξουσα, εάν και μόνο εάν τι συμβαίνει. Συμβαίνει το εξής: για κάθε χ1 και χ2 που ανήκουν στο πεδίο ορισμού της F που ανήκουν στο α, με να συμβαίνει χ1 μικρότερο του χ2, να συνεπάγεται ότι και το f του χ1 να είναι μικρότερο από το f του χ2. Δηλαδή, εκείνο το οποίο με ενδιαφέρει στο γνήσια αύξουσα είναι ότι η ανισότητα που υπάρχει ανάμεσα στα χ1 και χ2 να είναι ακριβώς η ίδια ανισότητα και στις εικόνες τους, και στο f του χ1 και f του χ2. Πώς μπορώ λοιπόν να αποδείξω ότι μια συνάρτηση είναι γνήσια αύξουσα? Θα παίρνω δύο στοιχεία μέσα στο α, θα θεωρώ ότι το χ1 ίσο με το χ2 και στη συνέχεια θα προσπαθώ να βρίσκω μία σχέση ανάμεσα στα f του χ1 και f του χ2 που θα πρέπει να είναι η ίδια. Πώς μπορώ όμως αυτά τα f του χ1 και f του χ2 να τα συγκρίνω? Γιατί ουσιαστικά αυτή η ανισότητα είναι μία σύγκριση. Πώς μπορώ να συγκρίνω δύο αριθμούς? Ένας τρόπος είναι να τους αφαιρέσω αυτούς τους δύο αριθμούς και αφού τους αφαιρέσω και κάνω κάποιες πραξούλες, το αποτέλεσμα που θα βρω μπορώ να το συγκρίνω με το 0. Ένας άλλος τρόπος, αν γνωρίζω το πρόσημο των f του χ1 και f του χ2, δηλαδή να είναι θετική ή αρνητική και οι δύο, είναι να πάω να πάρω το πηλίκο. Και αφού πάρω το πηλίκο, πάλι στο τέλος να συγκρίνω όμως αυτή τη φορά με το 1. Και έτσι μπορώ να συγκρίνω δύο αριθμούς. Στην προκειμένη περίπτωση εμείς θα χρησιμοποιήσουμε τον πρώτο τρόπο και πάμε να δούμε πώς θα αντιμετωπίσουμε την άσκηση. Έστω λοιπόν χ1 και χ2, δύο στοιχεία του πεδίου ορισμού της F, δηλαδή του R. Εδώ έχουμε το R σαν πεδίο ορισμού, είπαμε. Με το χ1 να είναι μικρότερο του χ2. Θα πάμε να πάρουμε τώρα τη διαφορά f του χ1 μείον f του χ2 και θα κάνουμε πράξεις. Οι πράξεις που θα κάνουμε είναι παρόμοιες με προηγουμένως, γι' αυτό θα τις κάνουμε λίγο γρήγορα για άνεση χρόνου. Το μόνο που κάνουμε εδώ, αντικαθιστούμε το f του χ1 και το f του χ2. Εδώ διώχνουμε την παρένθεση και παράλληλα βγάζουμε κοινό παράγοντα το λάμδα. Εδώ αντιστρέφουμε πάλι το a στην πλήν χ2, το γράφουμε 1 προς a στη χ2. Κάνουμε και εδώ μόνιμα τα κλάσματα, ακριβώς ό,τι κάναμε προηγουμένως. Έτσι, οι πράξεις είναι σχεδόν ίδιες. Γι' αυτό και πάμε γρήγορα. Αν θέλετε να πάτε πιο αργά, πατήστε λίγο το stop και παρατηρήστε τις πράξεις που γίνονται. Έτσι καταλήγουμε ότι το f του χ1 μείον f του χ2 κάνει αυτό το γινόμενο. Μισό λεπτό λίγο να δούμε κάτι. Κάνει αυτό το γινόμενο. Άρα πρέπει να έρθουμε και να δούμε αυτό το γινόμενο. Είπαμε θα πρέπει να το συγκρίνουμε με το 0 αφού αφαιρέσαμε. Ένα γινόμενο συγκρίνεται με το 0 αν θα συγκρίνω με το 0, δηλαδή δω αν είναι θετικά ή αρνητικοί οι παράγοντες του γινωμένου. Για παράδειγμα, αν αυτός ο παράγοντας είναι θετικός και αυτός ο παράγοντας είναι αρνητικός, τότε έχω από το γινόμενο των προσήμων συν αυτός πλην εκείνος, άρα είναι αρνητικό. Αν είναι αρνητικός αυτός, αρνητικός εκείνος, έχω πλην επιπλην συν, άρα το γινόμενο είναι θετικό. Έτσι λοιπόν παίρνω μία από τις παρενθέσεις να δω αν είναι θετικές ή αρνητικές, να τις συγκρίνω δηλαδή με το 0. Ξεκινάω από
την παραδοχή που έχω κάνει ότι το χ1 είναι μικρότερο του χ2. Αυτό θα με οδηγήσει με αυτόν τον τρόπο που βλέπετε ότι το a στην χ1 μείον a στη χ2 είναι μικρότερο του μηδενός, άρα ο πρώτος παράγοντας είναι αρνητικός. Επίσης, τι άλλο έχω τώρα, πρέπει να χρησιμοποιήσω το ότι η f είναι 1 προς 1. Αυτό σημαίνει τι, ότι αφού η f είναι 1 προς 1, έχω αποδείξει ότι το λάμδα είναι μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Και επομένως από εδώ, το κλάσμα λάμδα προς a στην χ1 και χ2 είναι και αυτό μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Αν σε αυτή την ανισότητα προσθέσω το 1 και στο ένα μέλος και στο άλλο μέλος, η ανισότητα δεν αλλάζει, έτσι, άρα θα έχω ότι η ποσότητα που έχουμε στην παρένθεση είναι μεγαλύτερη του 1 και το 1 γνωρίζω ότι είναι μεγαλύτερο του μηδενός. Επομένως, αν πολλαπλασιάσω αυτή την ανισότητα με αυτή την ανισότητα, τι θα πάρω? Θα πάρω ότι αυτό εδώ το γινόμενο είναι αρνητικό. Άρα έχω αλλιώς αυτό πλην, αυτό συν, άρα πλην επί συν, μου κάνει πλην, άρα μικρότερο του μηδενός και επομένως είπαμε ότι αυτό το γινόμενο είναι το f του χ1 μείον f του χ2 γιατί από εκεί ξεκινήσαμε και άρα η σύγκριση των f του χ1 και f του χ2 μου δίνει ότι το f του χ1 είναι μικρότερο από το f του χ2 και συνεπώς η f είναι γνήσια αύξουσα συνάρτηση. Αυτή ήταν η απόδειξη για το δεύτερο ερώτημα. Αργότερα λίγο πιο κάτω θα μιλήσετε για τις παραγόγους. Οι παράγωγοι που θα ασχοληθούμε μετά από κάποιους μήνες μας βοηθούν μία εφαρμογή τους είναι να μας βοηθήσουν να βρούμε την μονοτονία μιας συνάρτησης. Αν και είναι άκερο αυτή τη στιγμή αυτό το οποίο θα σας δείξω, απλά θα σας το δείξω για να δείτε πώς όλη αυτή η διαδικασία μπορεί να απλοποιηθεί με τη μέθοδο της παραγόγου. Δηλαδή πώς μπορούμε πολύ πιο εύκολα να δούμε ότι η συνάρτησή μας είναι γνήσια αύξουσα. Έτσι λοιπόν, ένας δεύτερος τρόπος που το πιο πιθανό είναι ότι αυτό τον τρόπο θα εφαρμόσετε αν χρειαστεί στο τέλος που θα εξεταστείτε. Ο δεύτερος λοιπόν τρόπος είναι η εφαρμογή της παραγόγου για να αποδείξουμε το γνήσια αύξουσα και γνήσια φθήνουσα. Απλά θα αποδεχτείτε αυτά τα οποία γράφουμε. Παίρνουμε την παράγωγο λοιπόν της F, θα μάθετε ότι η παράγωγος F είναι A στην Χ, η παράγωγος του A στην Χ είναι A στην Χ, ενώ η παράγωγος του A στην μείον Χ κάνει A στη μείον Χ επί μείον Χ παράγωγος, η παράγωγος του μείον Χ κάνει μείον 1, οπότε μείον 1 επί μείον 1 κάνει 1 και έχω το αποτέλεσμα A στη Χ συν λάμδα επί A στη Χ, το οποίο είναι μεγαλύτερο του μηδενός αφού το λάμδα είναι θετικό. Και άρα η F είναι γνήσια αύξουσα. Είδατε πόσο εύκολα και πόσο άμεσα λύθηκε το θέμα της μονοτονίας της συνάρτησης χρησιμοποιώντας τις παραγόγους. Και επίσης να πούμε, και θα το διαπιστώσετε αυτό όταν θα φτάσετε σε αυτό το κομμάτι, δηλαδή στο κομμάτι των παραγόγων, ότι στη συγκεκριμένη άσκηση και η συγκεκριμένη παράγωγος είναι μια απλή παράγωγος, μια πολύ εύκολη παράγωγος. Πάμε λίγο στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα διαπραγματεύεται τη συνάρτηση την αντίστροφη. Πάμε να δούμε, όταν λέμε αντίστροφη συνάρτηση, πότε μια συνάρτηση είναι αντιστρέψιμη. Μια συνάρτηση λοιπόν ορισμένη στο πεδίο, με πεδίο ορισμού το α είναι αντιστρέψιμη, αν και μόνο εάν είναι 1 προς 1. Και τότε η αντίστροφη συνάρτηση έχει πεδίο ορισμού το σύνολο τιμών της f, το f του α, και είναι πραγματική. Επίσης ισχύει η σχέση η εξής: το f στην πλην 1 του ψ ίσον με χ, εάν και μόνο εάν το ψ κάνει f το χ για κάθε χ που ανήκει στο α. Αυτή είναι μια σχέση την οποία
καλό είναι να μην την ξεχνάτε. Τώρα, για την f και την f στην πλην 1 ισχύουν τα εξής δύο πράγματα. Για κάθε χ που ανήκει στο α, η σύνθεση της f στην πλην 1 όμικρον f μου κάνει το χ, και για κάθε χ που ανήκει στο f του α, η σύνθεση της f όμικρον f στην πλην 1 του χ μου κάνει χ. Αυτές είναι σχέσεις οι οποίες πολλές φορές μπορεί να σας βοηθήσουν, και στην προκειμένη περίπτωση θα μας βοηθήσουν για τη λύση της άσκησης. Κάτι το οποίο δεν ανήκει στην άσκηση, αλλά είναι μόνο για υπενθύμηση, είναι το εξής, ότι οι γραφικές παραστάσεις των συναρτήσεων f και f στην πλην 1, δηλαδή της συνάρτησης f και της αντίστροφής της, είναι συμμετρικές ως προς την διχοτόμο της πρώτης και τρίτης γωνίας των αξώνων. Και όταν λέμε πρώτη και τρίτη γωνία των αξώνων, αυτή είναι κάποια ευθεία η οποία έχει μια συγκεκριμένη εξίσωση. Δηλαδή είναι συμμετρική η f στην πλην 1, η γραφική παράσταση f στην πλην 1 και της f ως προς την ευθεία ψ χ. Αυτή είναι η διχοτόμος των αξώνων. Έτσι, το δούμε λίγο γραφικά. Εάν έχουμε τους άξονες μας και αν πάμε και πάρουμε την διχοτόμο της πρώτης και τρίτης γωνίας των αξώνων και πάρουμε και δύο σημεία πάνω στο επίπεδο, το α και το β, όπου το α είναι συμμετρικό του β ή το β είναι συμμετρικό του α. Αν το α έχει συνταγμένες α μικρό, β μικρό, τότε το σημείο β έχει συνταγμένες β μικρό και α μικρό. Αυτό αποδεικνύεται και είναι γνωστό ουσιαστικά. Είναι γνωστό. Αυτό πρέπει να το έχετε αποδείξει σε παλαιότερες τάξεις. Επομένως, εάν το α με συνταγμένες αβ ανήκει που στη γραφική παράσταση f, τότε το β με συνταγμένες βα ανήκει στη γραφική παράσταση f στην πλην 1. Αυτό δηλώνει την συμμετρία. Πάμε λίγο να δούμε την άσκησή μας. Είναι λοιπόν η f στην πλην 1 του χ ίσον λογαριθμός του χ και ρίζα χ τετράγωνο και 8 δια 2. Τότε τι θα έχω? Ότι για κάθε χ που ανήκει σε αυτό το R, στο R, θα είναι η σύνθεση της f όμικρον f στην πλην 1 του χ ίσον με χ, είπαμε. Και αυτό σημαίνει ότι το f του f στην πλην 1 του χ ίσον με χ, άρα το f στην λογαριθμός του χ και ρίζα χ τετράγωνο και 8 δεύτερα ίσον με χ. Εάν αντικαταστήσουμε όπου χ το λογάριθμο αυτής της παράστασης στην συνάρτησή μας, θα πάρουμε αυτό το αποτέλεσμα. Μην ξεχνάτε ότι η συνάρτησή μας είναι a στην χ πλην λάμδα επί a στην πλην χ ίσον με χ. Εκεί ο λογάριθμος με το θα φύγει. Να μην ξεχνάμε ότι το στη λογάριθμο του α μου κάνει α, όπως επίσης και το λογάριθμος του στην α μου κάνει α. Έτσι το έγραψα σαν κλάσμα και εδώ ο λογάριθμος με το θα φύγει. Πάλι έχω στην λογάριθμο, άρα θα μείνει αυτό. Θα έρθω τώρα αυτό το κλάσμα το σύνθετο να το κάνω απλό. Ας το κάνω λίγο απλό και εκείνο το οποίο να κάνω καθώς κάνω το κλάσμα απλό, για ευκολία μου να βάλω αυτό μπροστά και το χ πίσω, δεν αλλάζει κάτι. Και σε αυτή τη στιγμή θα πάω και θα πολλαπλασιάσω με τη συζυγή παράσταση του παρονομαστή, δηλαδή την τετραγωνική ρίζα χ τετράγωνο και 8 πλην χ και αριθμητή και παρονομαστή. Ο παρονομαστής τι θα μου δώσει? Θα μου δώσει το τετράγωνο αυτής της ρίζας πλην το τετράγωνο του χ. Άρα απλοποιούνται τα χ τετράγωνο και έχω το εξής.
Θα απλοποιήσω το 2 με το 8 και στη συνέχεια θα κάνω μία απαλυφή παρονομαστών. Θα πολλαπλασιάσω επί 4. Έτσι. Έχω ότι η σχέση μου γίνεται έτσι. Και αν τώρα κάνω και τις πράξεις παρενθέσεις, θα έχω αυτή τη μορφή στη σχέση μου και εάν τα φέρω όλα στο πρώτο μέλος, για παράδειγμα να πάω το 4χ στο πρώτο μέλος, παρατηρήστε ότι αν φέρω το 4χ από εδώ, έχω 2χ πλην 4χ θα μου δώσει πλην 2χ. Τα υπόλοιπα μένουν ως έχουν και εδώ τώρα προσέχω ότι μπορώ να βγάλω τη ρίζα εκκοινοπαράγοντα, μέσα να έχω 2 μείον λάμδα και τα υπόλοιπα που μένουν να βγάλω το μείον 2, όχι το μείον χ, συγγνώμη, αν βγάλω το μείον χ κοινοπαράγοντα, τότε θα έχω από εδώ 2 μείον λάμδα. Τώρα το 2 μείον λάμδα θα βγει κοινός παράγοντας και θα έχω μέσα χ τετράγωνο και 8 πλην χ ίσο με το 0. Οπότε ένα γινόμενο 0 σημαίνει ή ο πρώτος παράγοντας 0 ή ο δεύτερος παράγοντας 0 και από εδώ παίρνω ότι το λάμδα είναι 2 ή ότι η τετραγωνική ρίζα του χ τετράγωνο και 8 μου κάνει χ. Άρα πρέπει να λύσω αυτή την εξίσωση. Όμως τι ξέρω, ότι το χ τετράγωνο και 8 είναι μεγαλύτερο από το χ τετράγωνο. Γιατί? Γιατί αυτή η ποσότητα που είναι από κάτω, το χ τετράγωνο και 8, προφανώς είναι μεγαλύτερη από το χ τετράγωνο, γιατί είναι μεγαλύτερη κατά 8. Άρα και αντίστοιχα οι ρίζες, για τις ρίζες ισχύει αυτό. Όμως πόσο κάνει η τετραγωνική ρίζα του χ τετράγωνο? Ένα λάθος το οποίο γίνεται συχνά εδώ είναι ότι πάμε και αντικαθιστούμε τη τετραγωνική ρίζα του χ τετράγωνο με το χ. Όμως η τετραγωνική ρίζα του χ τετράγωνο δεν κάνει χ, αλλά κάνει απόλυτη τιμή του χ. Και τώρα έρχεται κάποιος και λέει ναι, αλλά με τα απόλυτα δεν τα πάω καλά. Θα πρέπει να θυμάστε ότι η απόλυτη τιμή ενός αριθμού είναι μεγαλύτερη ή ίση και από τον αριθμό και από τον αντίθετό του. Κάθε φορά χρησιμοποιώ την ανισοτική σχέση που με βολεύει. Εδώ με βολεύει η ανισοτική σχέση να πω ότι η απόλυτη τιμή του χ είναι μεγαλύτερη ή ίση από το χ. Έτσι έχω αποδείξει ότι το χ τετράγωνο και 8 είναι μεγαλύτερο του χ, άρα δεν μπορεί να είναι ίσο με το χ και επομένως το λάμδα είναι 2. Έτσι προσδιορίσα το λάμδα ώστε να συμβαίνει αυτό το οποίο μου γύρευε. Πάμε να λύσουμε τώρα την εξίσωση. Ένα πράγμα το οποίο θα πρέπει να δούμε είναι ότι για λάμδα ίσον 2, αυτή εδώ η εξίσωση, η f, η συνάρτηση η f, πώς γίνεται? Γίνεται a στη χ πλην 2 επί a στην πλην χ. Γνωρίζω κάποια πράγματα για αυτή τη συνάρτηση. Για αυτή τη συνάρτηση γνωρίζω πολλά πράγματα. Καταρχάς το 2 είναι ένας αριθμός μεγαλύτερος ίσως του μηδενός. Μεγαλύτερος του μηδενός. Επομένως γνωρίζω ότι η f είναι 1 προς 1 από το πρώτο ερώτημα. Επίσης από το δεύτερο ερώτημα γνωρίζω ότι η f είναι γνησιαύκουσα. Άρα για αυτή τη συνάρτηση για λάμδα ίσον 2 έχω ήδη γνωστά αυτά τα δύο πράγματα. Επίσης ένα άλλο πράγμα το οποίο ξέρω για λάμδα ίσον 2 είναι ότι η αντίστροφη αυτής της συνάρτησης είναι η συνάρτηση ln του χ και ρίζα χ τετράγωνο και 8 δεύτερα. Αυτό απέδειξα προηγουμένως. Εγώ τώρα θέλω να λύσω μία εξίσωση που έχει μέσα ημίτονα και συνημίτονα. Εδώ θα πρέπει λίγο να κάνουμε κάποιες παρατηρήσεις. Καλό είναι τι να κάνουμε, να μεταφέρουμε στο ίδιο μέλος ότι έχει ημίτονο, στο ίδιο μέλος ότι έχει το ρίζα και να προσπαθήσουμε να εμπλέξουμε σε αυτήν την ισότητα, σε αυτή την εξίσωση, να την μετατρέψουμε σε μια ισότητα τιμών αυτής της συνάρτησης. Γιατί πήραμε για λάμδα ίσον 2 και παίρνουμε αυτή τη συνάρτηση? Γιατί παρατηρούμε εδώ ότι αυτό εδώ είναι το 2
επί εις την πλην ημίτονο χ. Εδώ έχω το στην ημίτονο χ, αν το φέρω στο πρώτο μέλος αυτό θα έχω στην ημίτονο χ μείον 2 επί στην πλην ημίτονο χ, και άρα ουσιαστικά θα είναι η συνάρτηση αυτή για χ ημίτονο χ. Όσο αφορά το ρίζα το ρίζα γράφεται στην αναδεύτερο. Και αν κάνω το ίδιο πράγμα να τα πάω στο δεύτερο μέλος, θα παρατηρήσω ότι το ρίζα μείον 2 προς ρίζα δεν είναι τίποτα άλλο παρά το f το ένα δεύτερο. Και έτσι θα έχω μία σχέση ανάμεσα στο f του ημιτόνου χ και στο f του ένα δεύτερο. Και πάμε λίγο να τα δούμε αυτά. Έτσι λοιπόν γράφουμε αυτά που είπαμε. Το λάμδα είναι μεγαλύτερο του μηδενός, άρα η f είναι 1 προς 1. Τι έχω? Παίρνω την εξίσωση που έχω. Και προσπαθώ, είπαμε, να αλλάξω λίγο τη μορφή της. Όχι να αλλάξω την εξίσωση, να αλλάξω τη μορφή της εξίσωσης. Επομένως, γράφω το ρίζα σαν στην ένα δεύτερο, το 1 προς ημίτονο χ το κάνω στην πλην ημίτονο χ, δηλαδή κάνω, αν θέλετε, το αντίστροφο από αυτό το οποίο έκανα στο να αποδείξω ότι είναι 1 προς 1. Εκεί είχα το στην πλην χ και το έκανα 1 προς χ, εδώ το κάνω ανάποδα. Έτσι λοιπόν καταλήγω ότι το f του ημίτονο χ κάνει f το ένα δεύτερο. Όμως η f είναι 1 προς 1 και επομένως αυτά που έχω μέσα στα f είναι ίσα μεταξύ τους. Άρα το ημίτονο χ είναι ίσο με το ένα δεύτερο. Αναζητώ τώρα ένα τόξο που το ημίτονο είναι το ένα δεύτερο. Προφανώς αυτό το τόξο είναι το π εκτά. Και από εδώ συμπεραίνω, λύνοντας την τριγωνομετρική εξίσωση, ότι το χ κάνει 2κπ συν π έκτα ή 2κπ συν π πλην π έκτα. Και έτσι έχω τη λύση της εξίσωσης, η οποία είναι αυτή. Πρέπει λίγο να προσέξω, εδώ είναι το π πλην π έκτα, κάνει 5 π έκτα, έτσι. Πρέπει να προσέξω ότι το κ ανήκει στο ζ και αυτό δεν το ξεχνώ να το βάζω. Έτσι λοιπόν αυτή ήταν η άσκηση, την λύσαμε βήμα προς βήμα, είδαμε και κάποια πράγματα θεωρίας, όμως θα ήθελα λίγο να πειράξουμε την άσκηση και να δούμε λιγάκι, να δούμε λίγο διαφορετικά. Έτσι λοιπόν η άσκηση αυτή θα μπορούσε να δοθεί και έτσι. Τα δύο πρώτα ερωτήματα είναι τα ίδια, το τρίτο ερώτημα όμως έχει διαφοροποιηθεί. Μας δίνουν μια συνάρτηση J που είναι αυτή η συνάρτηση προηγουμένως μας έλεγαν ότι είναι η f στην πλην 1 και μας ζητάνε να βρούμε αφενός με το πεδίο ορισμού της J και στη συνέχεια να βρούμε το λάμδα ώστε η J να κάνει f στην πλην 1. Άρα εδώ πρέπει να βρούμε το πεδίο ορισμού της J και στη συνέχεια θα πρέπει να βρούμε την f στην πλην 1 και να την εξώσουμε με τη J. Πότε δύο συνάρτησεις είναι ίσες? Όταν το πεδίο ορισμού της μιας είναι ίσο με το πεδίο ορισμού της άλλης, άρα θα πρέπει να βρούμε το πεδίο ορισμού της f στην πλην 1 που είναι το σύνολο τιμών της f. Έχει λίγο ένα διαφορετικό τρόπο λύσης η άσκηση. Αυτή την άσκηση θα σας την αφήσω αν θέλει κάποιος να ασχοληθεί μαζί της και θα πάμε στο δέλτα ερώτημα. Μας ζητάει να λύσουμε την εξίσωση αυτή, είναι η ίδια εξίσωση με αυτή που είχαμε, μόνο που δεν μας τη ζητάει γενικά, αλλά μας ζητάει σε ένα διάστημα, στο μείον π δεύτερα π δεύτερα. Για να λύσουμε μια εξίσωση, όπως είδαμε, καταλήγουμε σε μια τριγωνομετρική εξίσωση. Μια τριγωνομετρική εξίσωση για να τη λύσουμε σε ένα διάστημα, εκείνο το οποίο κάνουμε, τη λύνουμε γενικά, δηλαδή κάνουμε ό,τι κάναμε, αλλά πρέπει να πάμε και ένα βήμα παρακάτω, το οποίο θα το δούμε αμέσως μετά. Και τέλος, έβαλα και κάτι ακόμα, όπου αυτό αφορά μια ανίσωση,
την A στην συνημήτων χ μείον ρίζα μεγαλύτερο από το 2 προς συνημήτων χ μείον 2 προς ρίζα που στο 0π. Για να δούμε λίγο πώς λύνουμε κάποια τριγωνομετρική ανίσωση. Πάμε λοιπόν να λύσουμε αυτή την εξίσωση. Αυτή η εξίσωση θα λυθεί, είπαμε, βρίσκουμε πρώτα τις γενικές λύσεις, δεν τη λύνουμε στο R, όπως βρήκαμε προηγουμένως ότι το χ κάνει 2kπ και π έκτα ή το χ είναι 2kπ συν 5π έκτα και θέλω λίγο να προσέξουμε κάτι. Αυτό το k ανήκει στο z. Το k ανήκει στο z είναι το κλειδί, πραγματικά είναι το κλειδί που θα μας δώσει τη λύση της συνάρτησης στο διάστημα. Αυτό δεν το ξεχνάμε ποτέ. Εάν δεν έχουμε υπόψη μας ότι το k είναι ένας ακέραιος αριθμός, τότε η εξίσωση αυτή στο διάστημα αυτό δεν μπορεί να λυθεί. Θα δούμε λίγο τι κάνουμε και πώς χρησιμοποιούμε αυτό το k ανήκει στο z. Αφού βρήκαμε λοιπόν τις λύσεις, τις γενικές, τι ζητούμε? Ζητούμε αυτή η λύση που έχουμε βρει να βρίσκεται στο μείον π δεύτερα π δεύτερα. Άρα ζητούμε το χ να είναι ανάμεσα στο μείον π δεύτερα και στο π δεύτερα. Δηλαδή, ποιο είναι το χ? Το χ την πρώτη φορά είναι αυτό, ενώ μισό λεπτό λίγο, αυτό εδώ είναι ίσο γιατί έχω κλειστό διάστημα, έτσι, το διάστημά μου είναι κλειστό, άρα είναι ισότητα. Επομένως, χρειάζεται να συμβαίνει αυτό. Θέλω λίγο να προσέξουμε το εξής. Στην όλη διαδικασία που θα κάνουμε, θα έχουμε μία ανίσωση διπλή εδώ, μία ανίσωση διπλή εκεί. Ό,τι πάρουμε από την πρώτη ανίσωση, θα πάμε και θα το τοποθετήσουμε στην πρώτη εξίσωση. Για να βρούμε αυτή τη λύση, τη μερική ας το πούμε, τη λύση μέσα στο μείον π δεύτερα π δεύτερα. Ό,τι βρούμε από τη δεύτερη εξίσωση, θα πάμε και θα το αντικαταστήσουμε στη δεύτερη εξίσωση. Και όταν λέω ό,τι βρούμε, τι ψάχνουμε ουσιαστικά να βρούμε? Ψάχνουμε να βρούμε το k. Το k είναι αυτό το οποίο μας ενδιαφέρει. Άρα το k που θα βρούμε από την πρώτη εξίσωση ή τα k που θα βρούμε, γιατί μπορεί να βρούμε περισσότερα από ένα. Το k λοιπόν που θα βρούμε από την πρώτη εξίσωση, ανίσωση, θα το τοποθετήσουμε στην πρώτη ισότητα, έτσι, γιατί εδώ το χ προέρχεται από εδώ, ενώ ό,τι βρούμε από τη δεύτερη ανισότητα θα τοποθετήσουμε το k στη δεύτερη λύση, γιατί εδώ έχω τη δεύτερη λύση της εξίσωσης. Αν τώρα συνεχίσουμε την επίλυση αυτών των δύο ανισώσεων και πάμε και διαιρέσουμε με το π όλα τα μέλη, έχω και εδώ π και εδώ π και εδώ π και εδώ π, τα π θα φύγουν και από κάτω και από πάνω και θα μείνει από εδώ μείον ένα δεύτερο, εδώ το π θα φύγει, θα μείνει 2k, εδώ το π θα φύγει, θα μείνει ένα έκτο, εδώ το π θα φύγει, θα μείνει ένα δεύτερο. Παρόμοια και από κάτω. Παρακολουθήστε λίγο, είναι απλά πράξεις, δεν είναι κάτι σπουδαίο. Μεταφέρουμε το 1 έκτο στο πρώτο και στο τρίτο μέλος της ανίσωσης των ανισώσεων. Με ποιον τρόπο? Με το να αφαιρέσουμε ουσιαστικά το μείον 1 έκτο ή να προσθέσουμε το μείον 1 έκτο σε όλα τα μέλη της εξίσωσης και εδώ να προσθέσουμε το μείον 5 έκτα σε όλα τα μέλη της εξίσωσης. Και αν τα κάνουμε ομώνυμα τα κλάσματα, θα πάρουμε, ας βάλουμε τα καπελάκια, άρα είναι μείον 3, μείον 1, μείον 4 έκτα. Και αν βάλουμε και εκεί τα καπελάκια, θα έχουμε 3 πλην 1, 2 έκτα.
Και αν κάνουμε και από κάτω το ίδιο πράγμα, θα έχουμε μείον 3, μείον 5, μείον 8 έκτα και από εδώ θα είναι 3 μείον 5, μείον 2 έκτα. Και επειδή θέλω το K να διαιρέσω και με το 2, αυτό σημαίνει ότι θα διαιρεθούν οι αριθμητές και θα έχω μείον 2 έκτα μικρότερο του K, μικρότερο ίσο του 1 έκτο, ενώ εδώ θα έχω το μείον διαιρώ τον αριθμητή, έτσι. Έτσι λοιπόν θα έχω αυτό. Θέλω λίγο τώρα να προσέξουμε το εξής. Η πρώτη ανίσωση μου λέει ότι το K είναι ανάμεσα στο μείον 2 έκτα και στο 1 έκτο. Το K όμως είπαμε ότι είναι ένας ακέραιος αριθμός. Άρα ποιος είναι εκείνος ή ποιοι είναι εκείνοι οι ακέραιοι αριθμοί που βρίσκονται ανάμεσα στο μείον 2 έκτα και στο 1 έκτο. Αυτή είναι και η λύση αυτής της ανίσωσης. Η ανίσωση αυτή δεν έχει όλους τους αριθμούς από το μείον 2 έκτα μέχρι το 1 έκτο. Τι περιέχει? Περιέχει όλους τους ακέραιους αριθμούς που βρίσκονται μέσα σε αυτό το διάστημα. Έτσι, εδώ από κάτω δεν περιέχει το K, δεν είναι όλοι οι αριθμοί από το μείον 4 έκτα έως το μείον 1 έκτο. Είναι οι ακέραιοι αριθμοί που βρίσκονται ανάμεσα στο μείον 4 έκτα και στο μείον 1 έκτο. Έτσι λοιπόν, ο μόνος ακέραιος αριθμός που βρίσκεται ανάμεσα στο μείον 2 έκτα και στο 1 έκτο είναι το 0. Άρα από την πρώτη ανισοτική σχέση, αυτό το K ανήκει στο Ζ, τι παίρνω? Παίρνω ότι το K είναι το 0. Από τη δεύτερη ανισοτική σχέση, για να το δούμε με ένα γράφημα, έχουμε το μείον 4 έκτα και εκεί έχουμε το μείον 1 έκτο. Εδώ είναι το 0, εδώ είναι το μείον 1. Επομένως, οι ακέραιοι αριθμοί που υπάρχουν σε αυτό το διάστημα, πώς είναι? Κανένας. Άρα η δεύτερη ανισοτική σχέση δεν μας δίνει λύση. Είναι αδύνατη. Συνεπώς παίρνουμε μόνο το K ίσο με το 0 και επειδή το K ίσο με το 0 το παίρνουμε που από την πρώτη ανισοτική σχέση, θα πάμε σε ποια λύση? Θα πάμε στην πρώτη λύση, γιατί η πρώτη λύση αντιστοιχεί στην πρώτη ανισοτική σχέση. Έτσι λοιπόν το χ κάνει 2 επί K επί 0 επί π συν π έκτα, δηλαδή το χ είναι π έκτα. Άρα αυτή είναι η λύση της εξίσωσης που είχαμε στο διάστημα μείον π δεύτερα π δεύτερα. Αν πάμε τώρα να λύσουμε την ανίσωση, δεν κάνουμε τίποτε άλλο παρά ό,τι είχαμε κάνει στην εξίσωση, μόνο που τώρα έχουμε ανισοτική σχέση. Προχωράμε με τον ίδιο τρόπο και όπου είχαμε εκεί ημίτονο, εδώ έχουμε συνημίτονο. Έτσι. Είναι τα ίδια πράγματα που είχαμε κάνει όταν θέλαμε να λύσουμε την εξίσωση. Έτσι θα φτάσουμε εδώ στο f του συνημίτονο χ, μεγαλύτερο από το f του 1 δεύτερο, όμως η f είναι γνήσια αύξουσα συνάρτηση και επομένως το συνημίτονο χ είναι μεγαλύτερο από το 1 δεύτερο. Τώρα, πώς λύνουμε μια τριγωνομετρική ανίσωση? Μια τριγωνομετρική ανίσωση, προσέξτε λίγο, αν το συνημίτονο χ ήταν μεγαλύτερο του 3, τότε θα ήταν αδύνατη. Άρα θα λέγαμε αδύνατη. Αν ήταν μικρότερη του 2, θα λέγαμε ότι πάντα ισχύει. Όταν εδώ έχουμε έναν αριθμό ανάμεσα στο μείον 1 και στο 1, τότε οι ανισοτικές μας, η ανίσωση αυτή, η ανίσωση τριγωνομετρική, γίνεται πάντα με τη βοήθεια του τριγωνομετρικού κύκλου. Έτσι λοιπόν, αν φτιάξουμε τον τριγωνομετρικό μας κύκλο
Και αν φέρουμε τους άξονες των ημιτόνων και των συνημιτώνων, αυτό είναι των συνημιτώνων, αυτό των ημιτόνων, πάνω στον άξονα των συνημιτώνων παίρνουμε το 1/2 και τι κάνουμε, φέρνουμε μία παράλληλη στον άξονα των ημιτόνων. Το συνημίτονο χ βρίσκεται πάνω σε αυτό εδώ τον άξονα. Θέλουμε να είναι μεγαλύτερο από το 1/2, άρα θέλουμε να είναι από εδώ μέχρι εδώ. Ποια τόξα έχουν συνημίτονο μεγαλύτερα το 1/2, δηλαδή ποια είναι τα τόξα που το συνημίτονο τους πέφτει από εδώ μέχρι εκεί? Προφανώς είναι εκείνα τα οποία ξεκινάνε από αυτό το σημείο και φτάνουν μέχρι εκείνο το σημείο. Αυτά τα τόξα είναι αυτά που έχουν συνημίτονο μεγαλύτερο του 1/2. Εμένα όμως με ενδιαφέρει, όχι γενικά, με ενδιαφέρει ανάμεσα στο 0 και στο π. Δηλαδή με ενδιαφέρει ποια τόξα έχουν συνημίτονο μεγαλύτερο το 1/2 σε αυτό εδώ το ημικύκλιο. Παρατηρώ λοιπόν ότι τα τόξα τα οποία έχουν συνημίτονο μεγαλύτερο το 1/2 είναι εκείνα τα οποία ξεκινάνε από το 0 και φτάνουν μέχρι το π τρίτα. Άρα μέσα σε αυτό το διάστημα η συνημίτονο χ μεγαλύτερο το 1/2 σημαίνει ότι το χ πρέπει να βρίσκεται από το 0 μέχρι το π τρίτα. Πρέπει λίγο εδώ να προσέξω το εξής, επειδή είναι μεγαλύτερο το 1/2 και το συνημίτονο του π τρίτα είναι 1/2, δεν θα πρέπει να το συμπεριλάβω. Το π τρίτα έχει συνημίτονο 1/2. Άρα το 1/2 δεν το θέλω. Άρα αυτό το σημείο δεν θα το πάρω. Το 0 έχει συνημίτονο 1, θα το πάρω. Άρα έχω κλειστό στο 0, ανοιχτό στο π τρίτα. Αυτή ήταν η παρουσίαση της άσκησης. Ελπίζω να σας άρεσε. Ευχαριστώ πολύ που την παρακολουθήσατε.